Τον Υπουργό Συγκοινωνιών και Έργων Μάριο Δημητριάδη φιλοξενούμε στη συνέχεια στην Αντουαντένα. Καλησπέρα κύριε Υπουργέ, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα κύριε Ευθυμή. Τι γίνεται με τα λιμάνια κύριε Υπουργέ, σταματάνε οι ακτοφόροι, ξεκινάνε οι αλλεργαζόμενοι, μέχρι πού θα πάει? Γιατί αντιλαμβάνομαι και η ζημιά είναι μεγάλη, έτσι. Καταρχήν θα πρέπει να πω ότι οι λύσεις δεν βρίσκονται στις απεργίες, αλλά βρίσκονται στο διάλογο. Mm-hmm. Εδώ θα πρέπει να ξεχωρίσουμε το τι έγινε με τους αχθοφόρους με το τι γίνεται με τους υπαλλήλους της Αρχής Λιμένων Κύπρου. Ο καθένας έχει τα δικά του. Όντως, έχουμε πολλές τάξεις εργαζομένων στα λιμάνια. Όσον αφορά τους αχθοφόρους, έχουμε αρχίσει έναν διάλογο μαζί τους για να μπορέσουμε να καταλήξουμε σε μια συμφωνία με την οποία ουσιαστικά στο τέλος θα αποσυρθούν οι άδειές τους και θα αποζημιωθούν αυτοί οι άνθρωποι. Είχε γίνει κάποια πρόταση τις προηγούμενες μέρες. Είχαν κάνει κάποια μερική απεργία. Mm-hmm. Σήμερα είχαμε μια συνάντηση. Πιστεύω ότι τους έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή πρόταση. Αναμένω από αυτούς τις αποφάσεις τους. Αντιλαμβάνεστε όμως ότι δεν είναι θέμα να μας εκβιάζει οποιαδήποτε τάξη εργαζομένων στα λιμάνια, επειδή τα λιμάνια είναι η πύλη για τα εμπορεύματα mm-hmm. στο νησί mm-hmm. μας. Αλλά είναι θέμα να υπάρξει κάποιος διάλογος και να υπάρξουν κάποιες καλές λύσεις για όλους. Στο κάτω-κάτω της γραφής. Αντιδρούν λοιπόν στο θέμα της ιδιωτικοποίησης ή κάποιους όρους. Η διαδικασία πώς προχωρά, κύριε Υπουργέ? Ναι, πριν να πω στη διαδικασία, ναι. Να πω για τους υπαλλήλους της Αρχής Λιμένων Κύπρου. Ναι. Είχα επίσης την ευκαιρία να βρεθώ με όλους τους εργαζόμενους της Αρχής Λιμένων Κύπρου. Τους διαβεβαίωσα ότι όλα τα δικαιώματα τους θα διασφαλιστούν. Εξάλλου αυτό προβλέπεται και στην νομοθεσία που ψηφίστηκε από τη Βουλή, ναι. Ότι θα πρέπει να διασφαλιστούν τα δικαιώματα των εργαζομένων. Και για να σας πω την αλήθεια, κύριε Ευθυμή, ο ρόλος των εργαζομένων δεν είναι να κρίνουν τις πολιτικές αποφάσεις. Ο ρόλος των εργαζομένων και των συντεχνιών είναι να διασφαλίσουν τα δικά τους εργασιακά, ναι, δικαιώματα. Ναι. Και από τη στιγμή που το κράτος δείχνει όλη την καλή διάθεση και την προθυμία να τους διασφαλίσει τα δικαιώματά τους, mm-hmm. τα εργασιακά τους δικαιώματα, δεν μπορούν να παρεμβαίνουν στις αποφάσεις που έχουν ήδη πάρθει. Τώρα, όσον αφορά τη διαδικασία, ναι, ναι, να πω ότι πρόκειται, όπως όλοι γνωρίζουν, για την ανάθεση των εμπορικών δραστηριοτήτων του λιμανιού της Λεμεσού. Η διαδικασία προχωρεί. Ευελπιστούμε ότι γύρω στο τέλος του Απρίλη θα μπορέσουμε να βγούμε επίσημα στη διαδικασία εξέβρεσης στρατηγικού επενδυτή. Mm-hmm, mm-hmm. Υπάρχει ενδιαφέρον και εδώ πρέπει να υπογραμμίσω τη σημασία που έχει να φέρουμε το σωστό στρατηγικό επενδυτή στα λιμάνια μας, ο οποίος θα φέρει και την οικονομική ανάπτυξη. Διότι θα πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι στην περίπτωση ειδικά των λιμανιών δεν μιλάμε απλώς να πουλήσουμε κάτι, δεν πουλούμε οτιδήποτε. Παραχωρούμε τις εμπορικές δραστηριότητες, το δικαίωμα χρήσης σε κάποιο στρατηγικό επενδυτή, ο οποίος δεν θα πάρει τις εργασίες μόνο όπως είναι σήμερα, αλλά ευελπιστούμε ότι θα τις αναπτύξει σημαντικά. Οπότε μιλούμε για ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο για την κυπριακή οικονομία, για όλη την κοινωνία, για όλους τους εργαζόμενους, για όλον τον κόσμο που δεν έχει δουλειά. Μιλάμε για την προοπτική δημιουργίας επιπρόσθετων θέσεων εργασίας και είναι κάτι που πρέπει να το αγκαλιάσουμε όλοι. Και μαζί και οι εργαζόμενοι της Αρχής Λιμένων Κύπρου, που στο κάτω-κάτω της γραφής τα δικαιώματα τους θα διασφαλιστούν και σίγουρα δεν μπορούν να κρατούν εγκλωβισμένη μια ολόκληρη οικονομία με κάποιες απαιτήσεις οι οποίες αυτή τη στιγμή ειλικρινά δεν μπορούν να γίνουν κατανοητές. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστώ.